Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή για να ανεβαίνουν περισσότερα βιντεάκια. Bye. Βλέπω κάτω ένα κέρμα, μια δραχμή, κέρμα σαν αυτό στον κιλό, σκονισμένο, θαμμένο, πάρα πολύ σκονισμένο. Και από την πλάτη είναι 5 δραχμές. 5 δραχμές. Θα το καθαρίσω λίγο το πρωί, επειδή όπως βλέπετε έχει λίγη ακόμα λάσπη στέχνη. 5. Και όσους λένε ότι είναι 5 λεπτό ή κάτι άλλο, αυτό είναι ένα δίλεπτο. Βλέπετε αυτό, μοιάζει με αυτό. Ναι, όχι. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε ένα like και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Αυτό από μένα, τα λέμε αύριο που θα το πλύνω.